Θάρο, καλημέρα. Καλημέρα, για καλημέρα. 23 χρόνια λοιπόν, Γιώργο, μετά τον θάνατό του, ο θρύλος του λαϊκού τραγουδιού, η ζωή του θρύλου του ελληνικού τραγουδιού γίνεται κινηματογραφική ταινία. Πρέπει να σου πω ότι μίλησα με τη σύζυγό του, την κυρία Βάσο Καζατζίδη, από την οποία και ζήτησαν τα δικαιώματα για τη συγκεκριμένη ταινία. Και τα έδωσε η γυναίκα, έτσι. Βεβαίως, μαζί με τον αδερφό. Ποιος θα πρωταγωνιστήσει, ποιος θα κάνει τον Καζατζίδη όμως. Υπάρχει μια πληροφορία, ρωτάω και την ίδια την κυρία Καζατζίδη γι' αυτό, το ρόλο του Στέλιου σε νεαρή ηλικία να τον έχει ο Χρήστος Μάστορας. Α, ωραίο. Θέλω να ακούσουμε τι λέει. Αυτή είναι μια ωραία είδηση, ότι ο Χρήστος Μάστορας θα υποδηθεί το σπουδαίο Στέλιο Καζατζίδη στη νεαρή του ηλικία, ας πούμε. Και πρέπει να σας πω, ότι θα είναι μια πολύ μεγάλη παραγωγή και γι' αυτό το λόγο η ταινία θα βγει σε δύο μέρη. Στο πρώτο μέρος, τα γυρίσματα της ταινίας θα ξεκινήσουν τώρα, αρχές της Άνοιξης. Θα ολοκληρώνεται με την αποχώρηση του Στέλιου Καζατζίδη για την Αμερική το 1976. Μάλιστα. Η επόμενη σειρά που θα αφορά τα γεγονότα της ζωής του από την επιστροφή του. Που θα παίξει μέχρι και άλλος, φαντάζομαι, τον Καζατζίδη πια και όχι ο Χρήστος. Εννοείται. Εκεί πλέον, θα τον δούμε ηλικιωμένο και εκεί φυσικά θα δούμε και την απώλειά του, το λαϊκό προσκύνημα που ακολούθησε και όλα αυτά. Να ακούσουμε την κυρία Καζατζίδη, η οποία λέει θα χαίρεται αυτή τη στιγμή ο Στέλιος που θα το βλέπει, γιατί ήταν ένα όνειρό του που ήθελε να γίνει πραγματικότητα. Ωραία είδηση αυτή, μάλιστα. Μπράβο. Κυρία Καζατζίδη, έχουμε την πληροφορία ότι πρόκειται το αμέσως επόμενο διάστημα να γίνει κινηματογραφική ταινία «Η ζωή του Στέλιου Καζατζίδη». Είναι γεγονός, είναι αλήθεια. Πρώτα ο Θεός, από άνοιξη θα ξεκινήσουν τα γυρίσματα. Είναι προγραμματισμένο, έχει προχωρήσει όλη η υπόθεση. Φαντάζομαι δεν ήταν η πρώτη φορά που σας προσέγγισαν παραγωγή για να γίνει ταινία «Η ζωή του μεγάλου Στέλιου Καζατζίδη». Όχι βέβαια. Πώς και αυτή τη φορά. Έχει οριμάσει. Η ιδέα και ήταν η επιθυμία του Στέλιου. Τα χρόνια περνάνε, τώρα που είμαι στη ζωή, ας γίνει η επιθυμία του. Το ήθελε πάρα πολύ. Είχε πει θέλω η ζωή μου να γίνει ταινία. Από διάφορες συζητήσεις που κάναμε κατά καιρούς με τον Στέλιο, τα πιο σημαντικά γεγονότα στη ζωή του, η διαδρομή του. Mm. Αυτό θα είναι. Τα παιδικά του χρόνια μας στείλανε το σενάριο, το διαβάσαμε, διορθώσαμε, αφαιρέσαμε, προσθέσαμε. Έχουν τελειώσει τα πάντα. Ήταν αυτό που περίμενα. Μια πρόταση σοβαρή. Και έγινε. Οπότε τώρα ολοκληρώνεται και έτσι, αν μας βλέπει και ο Στέλιος από ψηλά, πιστεύω να είναι χαρούμενος γιατί πραγματοποιείται αυτό που ήθελε. Αντίστοιχες περιπτώσεις, όπως η Ευτυχία Παπαγιανοπούλου, φαντάζεστε άρα και τη συγκεκριμένη ταινία κάπως έτσι? Κάπως έτσι. Η ίδια έγραψε το σενάριο που έκανε και την Ευτυχία. Η Κατερίνα Ιμπέη το έγραψε σενάριο. Θα είχατε, ας πούμε, το ενδιαφέρον, την περιέργεια, όταν ξεκινήσουν τα γυρίσματα, θα παρακολουθήσετε? Οπωσδήποτε θα πάω, οπωσδήποτε, γιατί θα γίνουν και οι γυρίσματα και στον Άγιο Κωνσταντίνο. Εκεί ο Στέλιος έζησε τα καλύτερα του χρόνια. Ήταν ένα κομμάτι που το λάτρεψε. Η πληροφορία που έχουμε εμείς, η δημοσιογραφική, είναι ότι σε νεαρή ηλικία το Στέλιο Καζατζίδη θα τον υποδηθεί ο Χρήστος Μάστορας. Ένα νέο παιδί, χαίρομαι. Χαίρομαι ειλικρινά. Αλλά δεν το ξέρω. Γιατί δεν το έχουμε συζητήσει. Κάποια στιγμή θα με ενημερώσουν. Και εμένα και τον αδερφό του, τον Στάθη. Ποιοι θα είναι οι ηθοποιοί? Λοιπόν, παιδιά, θέλω να σας διηγηθώ κάτι. Βάλτε μου μια φωτογραφία της Μαρινέλλας, παρακαλώ πάρα πολύ, και του Καζατζίδη, που υπήρξαν και καλλιτεχνικό και κανονικό ζευγάρι, από ό,τι είναι γνωστό. Λοιπόν, εδώ είναι η Μαρινέλλα. Ωραία, Παναγιά μου. Μου διηγήθηκε η Μαρινέλλα προχθές που πήγα στο καμαρίνι της, μαζί με τον Αντώνη, τον Ρέμο, ήμασταν οι τρεις μας, και μου διηγήθηκε ποια ήταν η τελευταία μέρα που τραγούδησε ο Καζατζίδης. Είναι λοιπόν στο μαγαζί. Ο Καζατζίδης τότε έχει σηκώσει τον μπαϊράκι της Επανάστασης και τα βάζει με τις δισκογραφικές εταιρείες, θεωρώντας ότι καταδυναστεύουν τους τραγουδιστές και πρέπει να είναι ελεύθεροι τραγουδιστές κτλ. Είναι τότε όμως και οι εποχές οι άγριες που πηγαίνουν οι μάγκες στα κουτσαβάκια κτλ. Και κάνουν ζημιές και ξύλο και μαχαιρώματα και τέτοια στα μπουζουξίδικα. Είναι σε ένα μπουζουξίδικο λοιπόν με τη Μαρινέλλα στην καρέκλα. Και μου διηγεί τη Μαρινέλλα τη σκηνή και να τριχιάζω. Ποια τι μου λέει? Είναι, λέει, μια παρέα, τσακώνονται και παίρνουν ένα μπουκάλι μπύρα, το κάνουν έτσι. Και είναι το μπουκάλι μπύρας που μπορεί να γίνεται σαν μαχαίρι. Και φεύγει, μου λέει, ένα μπουκάλι μπύρας και περνάει ξυστά από το κεφάλι του Καζατζίδη και καρφώνεται πίσω, λέει, στον τοίχο. Εμείς στο πάλκο, λέει, και αυτό. Και εκείνη την ώρα, λέει, ο Καζατζίδης, εγώ σταματάω. Και φεύγει, σταματάει τη βραδιά εκείνη και φεύγει από χωρί. Και δεν ξαναγύρισε στα μπουζούκια ποτέ. Δεν ξαναγύρισε ποτέ, αυτό ήταν. Ήταν η τελευταία φορά Φοβερό. Που τον είδαμε πάνω σε πάλκο. Όταν είδε αυτό το πράγμα να φεύγει το μπουκάλι μπύρας και να καρφώνεται πίσω του. Λοιπόν.